Καλημέρα φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσουμε για το port. Τι είναι το port και ποια είναι τα πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα κτλ. Και πώς το βίωσα εγώ ως Γιάννης, την όλη διαδικασία, δηλαδή πώς γνώρισα, πώς έμαθα για το port, τι ακριβώς είναι το port και ποια είναι η διαδικασία με η χειρουργική, ας πούμε, που χρειάστηκε ένα μίνι χειρουργείο για να τοποθετηθεί το port. Καταρχήν, τι είναι το port? Το port είναι μια ιατρική συσκευή η οποία αποτελείται στην ουσία από μια κάψουλα και ένα μικρό σωληνάκι. Φανταστείτε σαν έναν μόνιμο καθετήρα, ο οποίος τοποθετείται υποδερμικά κάτω από το δέρμα, περίπου στο ύψος, στο άνω σημείο του στήθους, δηλαδή κάπου εδώ. Και με ένα σωληνάκι πηγαίνει προς τα πάνω, όπως βλέπετε εδώ έχει ένα μικρό ξόκοπα που φαίνεται το σωληνάκι και μπαίνει μέσα στην κεντρική φλέβα όπου μου χορηγούν από εκεί χημειοθεραπείες. Λοιπόν, ποια είναι τα πλεονεκτήματα του να έχει κάποιος ένα port? Το πρώτο και το κυριότερο είναι ότι δεν πονάς πλέον στις φλέβες σου. Σαν ασθενής πάντα μιλάω, έτσι, και πώς το βιώνω εγώ. Κάθε φορά που πήγαινα στην κλινική έπρεπε να μου βρούνε φλέβα, να μου περνάνε φλεβοκαθητήρια και να μου κάνουν τις χημειοθεραπείες μέσα από τη φλέβα. Είχαν ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ οι φλέβες μου και στα δύο χέρια. Είχαν σταματήσει δηλαδή να δουλεύουν στην ουσία κάποιες φλέβες όπως που δουλεύαν τις πρώτες μέρες. Κάθε φορά που πήγαινα στην κλινική έλεγα, Παναγία μου, ας πούμε, πάλι τι θα περάσω, να μου περάσουν τις φλεβοκαθητήρες και να είναι 4 ώρες ακίνητος, το χέρι μου είναι ακίνητο, ας πούμε, για να πάρω τη χημειοθεραπεία. Αυτό με το port τελείωσε. Βάλαμε το port και πλέον διαμέσου του port τα χέρια μου είναι ελεύθερα, δεν πονάω. Διαμέσου του port είναι ανώδυνη η διαδικασία, δηλαδή σου βάζουν εδώ μια μικρή βελονίτσα, η οποία συγχορηγούν από εδώ με τον ορό τα φάρμακά σου, τελειώνει η χημειοθεραπεία, στο βγάζουν. Δεν υπάρχει δηλαδή πλέον πόνος. Κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας είναι ελεύθερα τα χέρια σου, δεν είναι αγκυλωμένα σε ένα σημείο για να μπορεί να περνάει το φάρμακο μέσα. Επίσης, όταν ο ασθενής χρειάζεται να πάρει κάποια αντλία, έχει ελευθερία κινήσεων, του βάζουν την αντλία στο port, την κουβαλάει πάνω του την αντλία, όπως είδατε σε προηγούμενο βιντεάκι, και μπορείς αυτές τις 2 μέρες που παίρνεις το φάρμακο με διαμέσου της αντλίας να κάνεις βόλτες και να δουλεύεις και τα λοιπά, δηλαδή είσαι λίγο πιο ελεύθερος, όχι λίγο πιο ελεύθερος, πολύ πιο ελεύθερος, έχεις ελευθερία κινήσεων. Το μειονέκτημα είναι ότι και αυτό είναι μια ιατρική συσκευή η οποία θέλει προσοχή, ειδικά τις πρώτες μέρες που τοποθετείται. Πρέπει να προσέχουμε τις κινήσεις μας, να μην το χτυπάμε εκείνο το σημείο, εννοείται. Αν κάνουμε αθλήματα τα οποία έχουν χτυπήματα και εννοείται τα σταματάμε αυτά, έτσι, δηλαδή οπωσδήποτε κάνει kickboxing ή κάποια άλλη τέχνη πάλι και τα λοιπά, αυτό σταματάει. Μπορούμε να αθλούμαστε με το port, κάνουμε δηλαδή το περπάτημά μας, το τρέξιμό μας, το ποδήλατό μας, μπορούμε να αθλούμαστε αφού το port έχει θρέψει καλά. Στην αρχή βέβαια που τοποθετείτε αποφεύγουμε να κάνουμε οποιαδήποτε αθλητική ενέργεια, όπως ειδικά να τεντώνουμε τη μεριά εκείνη που έχει μπει το port, γιατί έχουμε κάνει κάποια ράματα λόγω της επέμβασης, περιμένουμε να θρέψουν τα ράματα, να πιάσει καλά το port, να το πούμε και έτσι, κάτω από το δέρμα μας και μετά μπορούμε να αρχίσουμε να κάνουμε το περπάτημά μας, το τρέξιμό μας, να κάνουμε αθλητικές δραστηριότητες οι οποίες δεν έχουν επαφή με άλλον, έτσι. Δεύτερο μειονέκτημα είναι ότι αυτό το port πρέπει να το προσέχουμε αν δεν κάνουμε χημειοθεραπείες, να πηγαίνουμε σε κάποιον ειδικό να μας το καθαρίζει. Αυτό το λέμε φλασάρισμα του port, γιατί το port μπορεί να βουλώσει και όταν χρειαστεί να το ξαναχρησιμοποιήσουμε να μην μπορούμε. Επίσης μπορεί να μολυνθεί. Εάν δεν προσέχουμε την υγιεινή μας, μπορεί να μολυνθεί εκείνο το σημείο και θα χρειαστεί να πάρουμε κάποια αντιβίωση ή θα χρειαστεί να γίνει αντικατάσταση του port, να αφαιρεθεί αυτό τέλος πάντων και να μπει κάποιο άλλο port στη θέση του. Αυτά τα μειονεκτήματα. Τα πλεονεκτήματα για μένα υπερβαίνουν, ας πούμε, τα μειονεκτήματα που έχει η συγκεκριμένη ιατρική συσκευή, γιατί όπως είπαμε πλέον δεν πονάω. Πάω στην κλινική, δεν έχω το μυαλό μου πλέον που θα μου βρούνε φλέβα, μου χαλάσανε τη φλέβα, με λάνιασα, πόνεσα, δηλαδή όλο αυτό έχει φύγει, είμαι πλέον πιο ήρεμος. Κάνω τις θεραπείες μου ανενόχλητα, παίρνω και τη συσκευή μου στο σπίτι του, την αντλία που μου βάζουν, τοποθετούν εδώ το σωληνάκι, παίρνω την αντλία που πάω σπίτι μου, είμαι πιο ελεύθερος. Πώς το βίωσα όλο αυτό? Όταν πρωτοπήγα στην κλινική με ρωτάγανε, έχεις port? Έλεγα στις νοσηλεύτες, όχι, δεν έχω port. Τι είναι αυτό? Έμαθα σιγά σιγά τι είναι το port και έτσι αποφασίστηκα με τον ογκολόγο μου να βάλω port όταν πλέον χρειαζόταν να πάρω και αντλία στο σπίτι. Δηλαδή τις πρώτες χημειοθεραπείες που δεν χρειαζόταν να παίρνω αντλία στο σπίτι,
δεν είχα τοποθετήσει port, αλλά μετά που χρειάζεται να παίρνω αντλία στο σπίτι, βάλαμε και το port για να είμαι πιο ελεύθερος. Δεν το μετάνιωσα. Το προσέχω, όπως και όλοι πρέπει να το προσέχουν. Όπως είπαμε, τα ωφέλη είναι πάρα πολλά. Τέρμα η πόνη. Η διαδικασία τοποθέτησης του port είναι η εξής. Πρέπει μέσω του χειρούργου σου ή μέσω του ογκολόγου σου να βρει κάποιο χειρούργο ή μέσω ο ίδιος ο χειρούργος σου, αν έχεις κάνει προηγούμενη επέμβαση μαζί του, συνεννοείστε, κλείνετε ένα ραντεβού και πας στην κλινική και σου τοποθετεί το port. Το port τοποθετείται με τοπική αναισθησία. Πολύ σπάνια τοποθετείται με ολική αναισθησία, συνήθως με τοπική. Είναι μια διαδικασία πολύ εύκολη. Φανταστείτε, εγώ έφυγα από το νησί που μένω, πήγα στην Αθήνα, με το που έφτασα στην κλινική με βάλανε σε 15 λεπτά. Τοποθετήθηκε το port σε 50 λεπτά περίπου. Και μετά εγώ σηκώθηκα κανονικότατα, έτσι, και πήγα ξανά στο αεροδρόμιο, πήρα το αεροπλάνο και ξαναγύρισα. Έγινε η διαδικασία εφημερών. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Φανταστείτε στο χειρουργείο, κάνετε και πλάκα με τον χειρούργο, σε τέτοια φάση δηλαδή. Είναι τόσο εύκολη η διαδικασία του να τοποθετηθεί ένα port. Δεν είναι μία πρακτική την οποία την κάνεις κάθε μέρα. Είναι παράξενη για μας ως ασθενείς που καθόμαστε στο χειρουργικό τραπέζι, έτσι. Δηλαδή εκείνη την ώρα μπορεί κάποιος να νιώσει λίγο πιο βαριά την όλη διαδικασία, αλλά εγώ επειδή είχα πάρει την απόφαση ότι πρέπει να γίνει αυτό για αν θέλω να προχωρήσω με τις θεραπείες μου κτλ. Είναι κάτι το οποίο δεν έχεις επιλογή να πεις ότι δεν θα το κάνω γιατί έτσι γουστάρω, ας πούμε. Πρέπει να το κάνεις, παίρνεις την απόφαση, θες το καλό για τον εαυτό σου, έτσι, παίρνεις την απόφαση, συνεννοείσαι με τον χειρούργο σου, πας αποφασισμένος, το τοποθετείς όμορφα και ωραία και συνεχίζεις και φεύγεις και πας στο σπιτάκι σου και κάνεις τη δουλειά σου. Τις πρώτες μέρες βέβαια δεν το βρέχεις εκείνο το σημείο, έχεις κάποια ράματα, ούτε αρχίζεις και κάνεις, ας πούμε, τεντώνεις τα χέρια σου, σηκώνεις βάρη και τέτοια. Αφήνεις, ας πούμε, κάποιες εβδομάδες, τα ράματα αφαιρούνται σε μια εβδομάδα 10 μέρες, έτσι. Αλλά για 2-3 εβδομάδες η γνώμη δική μου είναι να μην σηκώνεις βάρη, να μην τεντώνεις εκείνη τη μεριά, το χέρι σου κτλ. Εάν κάνουμε αθλήματα τα οποία έχουν επαφή, δηλαδή πάλι, kickboxing και τέτοια πράγματα, αυτά πρέπει να σταματήσουν. Η άθλησή μας πλέον είναι ατομική, περπάτημα, λίγο jogging, λίγο ποδήλατο κτλ. Το καλοκαίρι βουτάμε στη θάλασσα, έτσι, όταν έχει θρέψει το συγκεκριμένο σημείο από τα ράματα κτλ. Βουτάμε στη θάλασσα, πάντα αντιλιακό σε αυτό το σημείο, έτσι. Δεν το αφήνουμε ποτέ εκτεθειμένο το δέρμα το οποίο μας φιλοξενεί από κάτω το port. Καλύτερα να μην βγαίνουμε και καθόλου στον ήλιο δηλαδή, αν θα βγούμε για λίγο και τις ώρες τα απογεύματα ή πολύ πρωί, ας πούμε, να μην βγαίνουμε κατά μεσήμερο, για να μην πάθουμε και κάποιο εγκάμμα στην επιδερμίδα μας. Τον ήλιο το θέλουμε γιατί ο οργανισμός δημιουργεί βιταμίνη D, η οποία τη χρειαζόμαστε, έτσι. Αλλά πάμε πάντα ελεγχόμενα, βγαίνουμε στον ήλιο ελεγχόμενα. Προστατεύουμε το port ανά πάσα στιγμή, δεν αφήνουμε, ας πούμε, αν έχουμε κατοικίδια pet, κάποιο σκύλο μεγάλο κτλ. Αποφεύγουμε να μας ακουμπήσει σε αυτό το σημείο. Εννοείται ότι το σκύλο μας τον έχουμε, αλλά δεν τον αφήνουμε να πηδάει πάνω μας. Καλή συνέχεια σε όλους. Ελπίζω να βοήθησε το βίντεο μου. Θέλω να απαντήσω σε ερωτήσεις οι οποίες μπορεί να έχετε. Στείλτε μου μηνύματα. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία πάνω στο port, βάλτε κάποιο σχόλιο και εγώ θα σας απαντήσω. Να είστε καλά, γεροί και συνεχίζουμε δυνατά. Δεν αφήνουμε τον εαυτό μας ποτέ να πέσει πίσω. Έτσι, ακολουθούμε τις οδηγίες του γιατρού μας για να είμαστε πάντα καλά.